Μη διστάζεις να αφιερώσεις χρόνο στον εαυτό σου. Να ορίσεις τις δραστηριότητες που θα προσφέρουν μια ανάσα από την καθημερινότητα. Θα αφυπνίσουν το νου και το σώμα σου. Οι ανάγκες του εαυτού σου δεν μπορούν να θέσουν δυνάστη τους στον χρόνο. Και το να κατανοήσεις τις ανάγκες σου είναι απαραίτητο. Το ρολόι στο οποίο πρέπει να υπακούς είναι μονάχα το βιολογικό. Να αφογκράζεσαι δηλαδή και να επικοινωνείς με τις ανάγκες που δηλώνει με τον τρόπο του σε εσένα το σώμα και το πνεύμα. Μια βόλτα με το ποδήλατο, μια φωτογραφική έξοδο, ένα περίπατο στο πάρκο. Είναι μια καλή αρχή να γεμίσεις με θετική ενέργεια και ευεξία. Μη διστάζεις να επιλέγεις τη διαχείριση του χρόνου σου εσένα. Απλά γιατί μόνο εσένα έχεις για πάντα.